Μαλάκι, έχει κατεβάσει και από εδώ, Είμαστε τώρα εδώ πέρα μετά από πορεία 6 εβδομάδων και 2 ημερών. Επιβίωση εδώ πέρα. Είχαμε και έχουμε πάθει και λίγο λάστιχο εδώ πέρα. Εδώ. Φαίνεται. Μετά από βουνά, λαγκάδια και τα λοιπά. Δείτε εδώ θέα. Δείτε εδώ θέα. Εδώ πίσω από το Θωμά βλέπουμε το Ατάβυρος Mountain. Λοιπόν, και είμαστε έτοιμοι τώρα να τραβήξουμε, να κάνουμε λήψεις τώρα από drone.